άνοιξε το Legendary Chest μας. Παιδιά, θα το ανοίξουμε σήμερα. Λοιπόν, το Legendary μας είναι Inferno Dragon. Ναι, επιτέλους πήρα, παιδιά, το Inferno Dragon. Η πρώτη μου Legendary, παιδιά. Inferno Dragon. Παιδιά, Inferno Dragon. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Πήρα Inferno. Πήρα Inferno. Είμαι ο πιο χαρούμενος άνθρωπος στη γη. Πήρα Inferno Dragon. Ναι. Οι άλλοι δύο είναι σε battle. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. My first legendary in the game. My first legendary. Ναι, περίμενα τόσο καιρό για να πάρω το Inferno. Παιδιά, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.